Καλησπέρα. Σήμερα ήθελα να σας δείξω μια καινούργια πιπούλα. Την έδειξα στο προηγούμενο βιντεάκι από το πακετάκι του Γεράσιμου. Η πιπούλα είναι αυτή εδώ πέρα. Έγινε μετά από μια ομαδική παραγγελία. Τα κανονίσαν εκεί τα παιδιά. Εγώ με τον Γεράσιμο συνεννοήθηκα περισσότερο. Εκείνος κανόνισε και το σχέδιο, γιατί το σχήμα σου μ' άρεσε, το σχέδιο δεν μ' άρεσε. Ήταν κάτι σαν καλάθι. Και τα κανόνισε τέλος πάντων και δεν ξέρω τι άλλο κανόνισε. Πάντως για μένα κανόνισε να γίνει το σχεδιάκι που ήθελα. Τέλος πάντων να μην γίνει το καλάθι, δεν με ενδιαφέρει να ήταν κάποιο άλλο σχέδιο. Αλλά το σχήμα της μου άρεσε και βγήκε καλό. Άλλη δεν έχω. Μύρισα, είναι η πρώτη. Είναι καλή ευκαιρία να φτάσει στα χέρια μου για μύρισα. Την μέτρησα και η διαστάσεις είναι 155 χιλιοστά μήκος, έχει 20 χιλιοστά διάμετρο και 34 ή 35 βάθος στο μπολ. Οπότε είναι μια χαρά η διαστάσεις, δηλαδή είναι στα μέτρα μου. Αυτό που δεν μ' άρεσε είναι ότι βασικά εγώ την παρήγγειλα άφιλτρη. Από ό,τι με ενημέρωσε ο Γεράσιμος, αυτός έκανε όλες με φίλτρο. Δεν ήταν μόνο η δική μου άφιλτρη, υπήρχαν και άλλες άφιλτρες. Αλλά υποτίθεται τις έκανε με φίλτρο, γιατί αν τοποθετήσετε φίλτρο, το οποίο μπορεί να χωράει έτσι, αλλά δεν χωράει έτσι. Αφήνει ένα κενό. Οπότε στην ουσία δεν είναι ούτε άφιλτρη ούτε φιλτράτη. Υπό φυσιολογικές συνθήκες αυτή την επιστρέφεις. Βέβαια εμένα δεν με ενδιαφέρει γιατί δεν χρησιμοποιώ φίλτρο, οπότε δεν με χαλάει. Ωραία κάθεται, ωραίο βάρος έχει, ωραίο σχήμα έχει. Και λέω να τη δοκιμάσω κιόλας, να δω πώς καπνίζει, γιατί δεν έχω ιδέα πώς καπνίζουν η μύρισα. Έχω ακούσει διάφορα σχόλια, έχω διαβάσει διάφορα σχόλια. Αεραγωγός της φαίνεται να είναι ολόισκιος, περνάει απέναντι, βλέπεις με φως από εδώ. Βέβαια το Mac περνάει με δυσκολία, δηλαδή έτσι να ήταν λίγο μεγαλύτερος ο αεραγωγός θα το προτιμούσα. Περνάει μάκτρο, αλλά περνάει δύσκολα. Εντάξει, αλλά αυτά. Τώρα το σχήμα της ωραίο είναι, δεν φαίνεται κάτι. Τα σχεδιάκι που έχει εδώ πέρα πάνω είναι σαν οφθαλμαπάτη. Τη βλέπεις δηλαδή και νομίζεις είναι στραβή. Γιατί δεν είναι. Και στέκεται και όρθια να την ακουμπήσουμε στο γραφείο έτσι, μένει εκεί πέρα. Αυτά. Λέω να τη δοκιμάσουμε και να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, θα τη δοκιμάσω με ένα καπνό που τον έχω καπνίσει αρκετά τώρα τελευταία. Είναι ο Nashville County της HU Tobacco και προτιμώ αυτόν γιατί είναι βολικός καπνός. Αλλά κυρίως επειδή έχω δοκιμάσει αρκετά μπολ από αυτόν. Όπως βλέπετε το βάζο είναι σχεδόν άδειο. Και ξέρω τι ρόλο βαράει ας πούμε. Εντάξει, τους καπνίζουμε τους κάνουμε rotation, κάποιους τους παρατάμε, τους ξεχνάμε. Αυτός επειδή τώρα τελευταία με τον καπνίζω αρκετά, γνωρίζω πολύ καλά τι παίζει. Οπότε πιστεύω ότι είναι καλό να καπνίσει με καινούργια πίπα με ένα γνωστό καπνό. Και αντιστρόφως ένα καινούργιο καπνό με μια γνωστή πίπα. Δηλαδή καινούργιο καπνό με καινούργια πίπα δεν βγάζει άκρη ούτε για το ένα ούτε για το άλλο. Barely best καπνός. Και πάμε να ανάψουμε την πιπούλα να δούμε τι ρόλο βαράει. Πρώτη εντύπωση πιάνοντας μια μύρισα μου στα χέρια σου είναι ότι είναι πιο ελαφριά από ό,τι φαίνεται. Το ήξερα αυτό ότι θα είναι πιο ελαφριά, αλλά το καταλαβαίνεις.
Δηλαδή είναι η πρώτη αίσθηση ότι, ας πούμε, αν ήταν κάτι τέτοιο σε ξύλο θα ήταν βαρύτερη. Όχι πάρα πολύ, αλλά καταλαβαίνει τη διαφορά. Μιλώντας με τον Γεράσιμο, μου είπε ότι στα πρώτα καπνίσματα του έβγαζε μια ιδιαίτερη γεύση, η οποία όμως έφυγε μετά από κάποια καπνίσματα. Μετά από 4-5 καπνίσματα, ας πούμε, έφυγε, λέει, αυτή η γεύση, το οποίο μπορεί να οφείλεται, ας πούμε, είτε από το υλικό, είτε από το κερί που την περνάνε. Πιάνοντάς τη, βέβαια, νιώθεις ότι είναι σαν να έχει κερί πάνω, τέλος πάντων σαν να έχει κάτι, αλλά όχι κάτι που θα σου μείνει στα χέρια, απλά είναι σαν να μην είναι τόσο λίγο όσο φαίνεται. Κάνει και λίγο θόρυβο. Έχω δει βίντεο από έναν τύπο που ήταν καινούργια η μύρισα, μου την κρατούσε από εδώ το πιστόμι για να μην του σταμπώσει το μπολ. Να μην πάρει χρώμα μάλλον από τα δάχτυλα, δεν ξέρω. Αλλά εντάξει. Ούτως ή άλλως θα χρωματιστεί κάποια στιγμή, έτσι κάνουν αυτές, οπότε επίσης λέγεται ότι μπορείτε να τις καιρώνετε με ένα οποιοδήποτε κερί, έτσι από πάνω να την τρίψετε και να την γυαλίσετε για συντήρηση. Και εδώ πέρα που μαυρίζει καμιά φορά να τριφτεί και μετά να περάσει το κερί για να ξαναπάρει το χρώμα ή την υφή που έχει, κάτι τέτοιο. Κάνει λίγο θόρυβο η αλήθεια στο τράβηγμα. Το άλλο που μου επισήμενε ο Γεράσιμος είναι ότι σαν να απορροφάει τη γεύση ή τα χαρακτηριστικά του καπνού, επειδή είναι αρκετά απορροφητικό το υλικό, και μετά από λίγο με αυτό ξεσθενεί. Δεν ξέρω, σχόλιο του Γεράσιμου αυτό. Τώρα δεν ξέρω αν είναι η ιδέα μου, αλλά έχω την εντύπωση ότι σαν να νιώθω τον καπνό λίγο πιο στεγνό. Πάντως από γεύση δεν διακρίνω κάτι διαφορετικό, δηλαδή σαν να βγάζει κάποια γεύση το μπολ. Βέβαια αρχές είναι ακόμα, ίσως να ζεσταθεί ή να βγάλει περισσότερα πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι αυτός ο ήχος που κάνει τον Αρουφάς μου τη σπάει. Γιατί είναι δυνατός, αλλά τον ακούω εγώ.
Ωραία η θικούλα της. Βέβαια δεν είναι και το πιο ωραίο σχήμα. Αν το δει κάποιος άσχετος δεν ξέρω τι θα μπορεί να νομίζουμε ότι είναι. Ιδιαίτερα να το δει ανάποδα. Αλλά μπαίνει εύκολα σε τσέπη, σε μπουφάνα, δηλαδή το κουβαλάς. Έχω φτάσει στο μισό μπολ. Την πλάκωσα λιγάκι, αλήθεια. Έτσι να δω πώς συμπεριφέρεται. Κατάφερα και την έκανε και άναψε λιγάκι. Εντάξει, κρύωνε σχετικά γρήγορα νομίζω. Κατάφερα και την έκανε και έβγαλε γρασία. Αλλά δυσκολεύτηκα. Αλλά προσπάθησα να την κάνω βγάλει γρασία η αλήθεια. Υπό φυσιολογικές συνθήκες δεν θα έβγαζε. Δεν είμαι σίγουρος ότι μπορώ να διακρίνω χτυπητές διαφορές από ένα ρίκι. Μου δίνει την εντύπωση ότι κάνει πιο στεγνό κάπνισμα. Όχι ξηρό όμως, πιο στεγνό. Δηλαδή δεν θα σηκώσει υγρασία εύκολα. Και βέβαια μου δίνει την εντύπωση ότι ή βγάζει κάποιες νότες που δεν βγάζει το ρίκι ή κρύβει κάποιες νότες που βγάζει το ρίκι και έχει κάποια διαφορετική γεύση ή διαφορετική επίγευση, κάτι. Ίσως να είναι και αυτό που λέει ο Γεράσιμος, ότι βγάζει μια γεύση στην αρχή που εξαφανίζεται με τα καπνίσματα. Δεν μπορώ να το διευκρινίσω ακριβώς, δεν μπορώ να το εντοπίσω τι ακριβώς είναι αυτό. Κατά άλλα όμως καπνίζει ωραία. Κάνει αυτό το λίγο το σφύριγμα που δεν μου αρέσει, αλλά δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο. Οι διαστάσεις μου αρέσουν, το βάρος είναι ωραίο, ελαφρύ. Δεν ξέρω αν ισχύει ότι μπορεί να την καπνίζει χωρίς διαλύματα, αλλά από τη στιγμή που απορροφάει κάποια υγρασία, μετά από κάποια καπνίσματα, λογικά θα έχει απορροφήσει αρκετή υγρασία. Ίσως να μην χρειάζεται να ξεκουραστεί στο ένα μπολ, αλλά δεν ξέρω. Τέλος πάντων, ήταν μια καλή ευκαιρία να φτάσει στα χέρια μου. Ωραία είναι. Υπάρχει αστοχία με το φίλτρο, αλλά δεν με ενδιαφέρει. Για τα λεφτά της καλή είναι. Ωραίο σχηματάκι έχει. Εντάξει, έσβησε τώρα. Ομορφούλα, σε γενικές γραμμές. Θα φανεί βέβαια και στα υπόλοιπα καπνίσματα. Πρώτο κάπνισμα είναι, στην ουσία μισό. Αλλά δεν μου βγάζει κάτι αρνητικό. Ωραία πιπούλα είναι. Καλό είναι υπάρχει και μια τέτοια συλλογή μας. Δεν ξέρω τώρα αν στη συνέχεια καπνίζοντάς τη μ' αρέσει περισσότερο, ίσως να αποκτήσουμε και δεύτερη και τρίτη, ποιος ξέρει. Ή μπορεί και καμία. Αυτά προς το παρόν. Και ελπίζω να σας βλέπω λίγο σχηματικά. Χαιρετώ.